Ναι. Κοιτάξτε, να σας πω την θέση μου. Από ό,τι βλέπετε υπάρχει άνεση λόγου και ελευθερία. Την είδα. Χρόνου. Αυτό είναι βασικό. Κοιτάξτε, όσον αφορά τη συνέντευξη. Επί της ουσίας, πρώτα απ' όλα, εγώ θα πω κάτι και επί της ουσίας. Είναι φανερό, πρώτα απ' όλα, ότι εμείς δεν είχαμε καμία αυταπάτη για τον Μητσοτάκη. Δεν θεωρούσαμε ότι κάτι διαφορετικό πριν το 23 και μετά το 23. Γιατί άκουσα τον κύριο Σαμαρά. Συμφωνείτε, λέμε, του Σαμαρά σε αυτό? Άλλο λέω. Το αντίθετο. Ο κύριο Σαμαρά έλεγε ότι μέχρι το 23 τον πίστευε, έτρεχε, έτσι δεν έλεγε συνέντευξη. Πήγαινε παντού. Εμείς δεν είχαμε καμία. Τώρα λέμε. Ξεκινάω ότι θα σας πω. Εμείς δεν έχουμε καμία, ούτε εγώ προσωπικά, καμία αυταπάτη για τον Κυριάκο Μητσοτάκη από την αρχή του που κυβέρνησε, από το 19. Παρά το γεγονός ότι είχε μια απήχηση στην αρχή, το 19 όταν ξεκίνησε, θεωρούσαμε και θεωρώ ότι. Και ακόμα και αυτό το μεταρρυθμιστικό αφήγημα είναι δίθεν μεταρρυθμιστικό αφήγημα. Και έχει αποδειχθεί αυτό και με τις υποκλοπές, με το κράτος δικαίου και με πάρα πολλά άλλα. Το λέω γιατί αυτό αφορά σε σχέση με την κριτική η οποία γίνεται. Το δίθεν μεταρρυθμιστικό αφήγημα. Και τώρα θεωρώ ότι τους έχει χάσει τους κεντρώους. Επειδή αναφέρατε ακριβώς αυτό, θεωρώ αυτούς ακριβώς τους έχει χάσει. Το πού θα πάνε είναι μια μεγάλη συζήτηση. Μπορούμε να την κάνουμε. Αλλά τους έχει χάσει. Το δεύτερο που θέλω να τονίσω είναι ότι είναι φανερό ότι από την τοποθέτησή τους σε σχέση με τα θέματα τα ιδεολογικά διαφωνώ. Για παράδειγμα, τη woke agenda, αυτά που έλεγε σε σχέση με τη μετανάστευση, με τον Τραμπ. Καλά, είναι μια ατζέντα η οποία δεξιά στα δεξιά. Δεν την έκρυψε. Δεξιά, ενώ. Αντιευρωπαϊκή. Εγώ λέω όμως ότι διαφωνώ. Να μιλάμε και επί της ουσίας. Δεν θεωρώ ότι επειδή είναι απέναντι στη Νέα Δημοκρατία θα πω. Δεν θα σας πω ότι επειδή είναι. Όχι, αλλά εντάξει, πολύ κριτική. Γιατί την έρθει. Η Μέρκελ δεν υπέστη γι' αυτό. Υπέρ της Ρωσίας σε κάποια πράγματα. Δεν θα πω ότι επειδή είναι απέναντι στη Νέα Δημοκρατία σε αυτά, θα πω ότι εγώ συμφωνώ μαζί του σε αυτά. Όχι. Το άλλο που θα ήθελα να τονίσω όμως είναι ότι η κριτική του, γιατί έχουμε καθεστώς Μητσοτάκη αυτή τη στιγμή, αυτά ισχύουν. Αυτά ίσχυαν όλο το προηγούμενο χρονικό διάστημα που τα αναδεικνύαμε. Τώρα έχουν αρχίσει να γίνονται πλειοψηφικά στην κοινωνία. Όπως φαίνονται και από μετρήσεις. Που δείχνουν ότι 70% πιστεύει ότι υπάρχει διαφθορά, ότι 70% πιστεύει το ένα, πιστεύει το άλλο. Δείχνουν δηλαδή ότι αυτά τα οποία έχουν γίνει πλειοψηφικά είναι αυτά τα οποία λέγαμε από το 19, από το 20, όταν ουσιαστικά δεν ήταν πλειοψηφικά στην κοινωνία και στην πορεία γίνανε γιατί κατάλαβε ο κόσμος τα συγκεκριμένα. Τώρα, επίσης υπάρχουν και άλλα ζητήματα. Άκουσα για θεσμική προσήλωση. Δεν έχει καμία θεσμική προσήλωση ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Είναι φανερό. Καμία. Σε πάρα πολλά ζητήματα. Από την άλλη, βέβαια, όταν δεν παρέδωσε και ο Αντώνης Σαμαράς στον Αλέξη Τσίπρα, δεν ήταν θεσμικό. Ναι. Δεν ήταν θεσμική κίνηση. Τα λέω δηλαδή γιατί πρέπει να τα φέρουμε όλα, επειδή μιλάμε για ιστορικά γεγονότα σε σχέση με το τι έχει συμβεί. Εδώ θεωρώ ότι πραγματικά ο τόπος αυτή τη στιγμή έχει μια κυβέρνηση η οποία έχει πάει πίσω τη χώρα σε σχέση με θέματα διακυβέρνησης κράτους δικαίου, θέματα τα οποία ήταν αυτονόητα τον προηγούμενο χρονικό διάστημα. Αυτονόητα στη χώρα μας και από κυβερνήσεις της δεξιάς. Δεν το λέω. Έχει πάει πίσω τη χώρα μας. Άρα, σε σχέση με αυτά τα ζητήματα, εδώ πέρα όχι μόνο πρέπει να γίνεται μια κριτική από όλες τις πλευρές. Τώρα, όσον αφορά τα θέματα εξωτερικής πολιτικής, είναι ένα άλλο θέμα. Είναι μια άλλη ατζέντα. Πρέπει να την κάνουμε συνολικά για να δούμε. Εγώ θεωρώ δεν πάει καλά η κυβέρνηση στα θέματα εξωτερικής πολιτικής. Έχει αφήσει την πολυδιάστατη εξωτερική πολιτική. Πάμε σε μια λογική δεδομένου προβλέψιμου συμμάχου σε όλα σε σχέση με τις ΗΠΑ. Σε έναν κόσμο όμως που αλλάζει, έτσι. Βεβαίως. Και τα κρίνουμε κάθε φορά όλα τα οποία γίνονται. Και σε έναν κόσμο που βλέπουμε και η Τουρκία, η οποία έχει ακολουθήσει υποτίθεται πολυδιάστατη εξωτερική πολιτική, το οποίο είτε στρώει διαρκώς, είτε από την Αμερική, είτε από παντού. Αυτό λέω ότι άρα υπάρχει ένα ζήτημα. Όπως βλέπετε, λοιπόν, η εξωτερική πολιτική πρέπει να ανοίξει μια συνολική κουβέντα. Δεν είναι μια συζήτηση απλή. Εγώ έχω πάρα πολλά θέματα σχέση με τη διακυβέρνηση του κ. Μητσοτάκη στα θέματα εξωτερικής πολιτικής, αλλά δεν μπορώ να πω ότι είναι όλα από την ίδια πλευρά, την οποία έχει ο Αντώνης Σαμαράς. Είναι από μια άλλη πλευρά πιθανότατα σε πολλά ζητήματα. Δέστε για παράδειγμα το θέμα του Μακεδονικού που είπατε πριν, τη Συμφωνία των Πρεσπών. Η Ρωσία ήταν τις πρώτες που είχε εγώ τη στήριξα τη Συμφωνία των Πρεσπών πάρα πολύ. Θέλω να σας πω κάτι. Είπατε πριν και την κυρία Πυργιώτη. Ξέρετε, ο ΣΥΡΙΖΑ Πολιτική Συμμαχία δεν έχασε από αυτό. 32% πήρε στις εκλογές μετά την Συμφωνία των Πρεσπών. Από άλλα έχασε στην πορεία. Το λέω γιατί τα βάζουμε τα πράγματα. Υπάρχουν και αντικειμενικά δεδομένα, αντικειμενικά για το πόσο τελικά επηρεάζουν τα θέματα, ορισμένα θέματα εξωτερικής πολιτικής και πόσο όχι, παρά το γεγονός ότι εκείνη την περίοδο υπήρχε το συγκεκριμένο ζήτημα. Τώρα, σε σχέση με το άλλο το οποίο θέσατε, σε σχέση με τους βουλευτές. Δεν ξέρω αν θέλατε και σε αυτό. Ναι, ένα σύντομο σχόλιο για να πάμε σε διαφημίσεις. Κοιτάξτε, έχω υπηρετήσει πάντοτε αυτή την άποψη ότι πρέπει, και προσωπικά θα σας το έλεγα, να έχουν οι βουλευτές την δυνατότητα να μιλούν στον ελληνικό λαό από τον οποίο εκλέγονται και οι βουλευτές και τα κεντρικά πολιτικά στελέχη με ειλικρίνεια.
Βεβαίως υπάρχουν οι κομματικές διαδικασίες, οι ισοκομματικές διαδικασίες στα κόμματα, αλλά οφείλουμε να μιλάμε. Ξέρετε, το έχω πληρώσει και με πολιτικό κόστος πολλές φορές αυτό. Θέλω να σας πω ότι σε κρίσιμα ειδικά ζητήματα, δεν μιλάμε τώρα σε καθημερινά που φαίνεται εκεί ότι θες να κάνεις απλά μια κριτική τώρα και να κάνεις εσωκομματικό ένα θέμα το οποίο δεν το καταλαβαίνει. Υπάρχουν κρίσιμα θέματα εξωτερικής πολιτικής, πορείας της χώρας, γενικά ζητήματα. Στα οποία, αν είναι δυνατόν, εκεί να μην μιλάς και στον ελληνικό λαό. Ναι. Και στον ελληνικό λαό, με ειλικρίνεια για το πού πρέπει να πάει η χώρα. Ξέρετε, πολλές φορές υπάρχει μια άλλη κριτική όταν περνάνε τα χρόνια για αυτούς που δεν μίλησαν την κρίσιμη στιγμή, ακόμα και μέσα στα κόμματα. Ναι. Είστε έμπειρος και καταλαβαίνετε τι λέω. Σε όλα τα κόμματα, μετά από καιρό λένε γιατί δεν μίλησε ο τάδε την κρίσιμη στιγμή. Αλλά και πολλές φορές κρίνονται και σε κομματικές μάχες, ακόμα και εκλογής προέδρων, για όποιους δεν μίλησαν στην κρίσιμη στιγμή. Και στην κυβερνητική θητεία της αριστεράς όμως, η δόξα τω Θεώ, η κομματική πειθαρχία πήγε τρένο. Κοιτάξτε τώρα, εδώ εντάξει, δεν είναι μόνο αυτό. Πώς δεν είναι. Υπάρχει από την άλλη πλευρά. Δηλαδή, η κριτική σε εμάς είναι και από την άλλη φορά. Ότι ο καθένας πολλές φορές υπάρχει και άλλη κριτική. Μας κάνετε εσείς δημοσιογράφοι και μια σκληρή κριτική. Τον ομόφυλο δεν υπήρχε, νομίζω, ουσιαστική κομματική πειθαρχία και στο σύστημα. Γι' αυτό το λέω. Δεν υπήρχε, ναι. Ενώ την επέβαλε τότε ο τότε πρόεδρος. Ναι, υπήρξε μια. Υπήρχε όταν υπήρξε μια διαφορετική άποψη. Ναι. Και στο Πασόκ το είναι. Ναι. Λέω λοιπόν, και αυτό είναι ένα θέμα δικαιωμάτων, ένα θέμα το οποίο αγγίζει άλλα ζητήματα. Ήταν το μόνο όμως. Από ό,τι θυμάμαι, στη θητεία της κυβέρνησης Τσίπρα. Εντάξει, και τα ζητήματα της συνταγματικής αναθεώρησης, ας πούμε. Αυτά δεν υπόκεινται ποτέ στην κομματική πειθαρχία. Εκεί πέρα οι βουλευτές έχουν την άποψή τους, τη θέση τους. Λοιπόν, τα κόμματα για να μπορούν να λειτουργούν. Κοιτάξτε, για να είμαστε σοβαροί, κύριε Λιάρο. Ούτε κινδυνεύει η δεδηλωμένη. Τα κόμματα για να μπορούν να λειτουργούν πρέπει να παίρνουν αποφάσεις, πράγματι, το είπε και η κυρία Γιαννακοπούλου, με πλειοψηφίες και μετά να μπορούν όλοι να υποστηρίζουν αυτή την άποψη. Υπάρχουν όμως και ορισμένα κρίσιμα θέματα που καθένας ή καθεμία, ενώ θέματα πορείας της χώρας, εξωτερικής πολιτικής ή άλλα συνταγματικής αναθεώρησης, μπορεί να πει ο καθένας διάφορα ζητήματα, στα οποία κατοχυρώνεται εμάς στο κόμμα και καταστατικά η άποψη να μπορεί να λέει προσωπικά την άποψή του. Πολλές φορές εμάς, βέβαια, φτάσαμε στο άλλο άκρο, κύριε Λιάρο. Και έχει πληρώσει άλλα το κόμμα μας στην πορεία, όχι αυτό που λέτε. Έχει πληρώσει ότι ο καθένας σε καθημερινά και σε κρίσιμες τιμές, ακόμα και προεκλογικές, μπορεί να έλεγε δεν είναι όλες τις στιγμές ίδιες. Και εδώ σε αυτό το στούντιο έχει συμβεί αυτό. Εγώ ζήλεψα την ιστορία στις Ηνωμένες Πολιτείες που είδατε 9 δημοκρατικοί πήγαν κόντρα στην κομματική γραμμή και ψήφισαν τον προπολογισμό για να ξεμπλοκάρει το θέμα. 9 ήταν αυτοί. Τώρα μιλάμε για ένα άλλο σύνταγμα όμως και με άλλη πολιτικό σύστημα συνολικά. Άλλο πολιτικό σύστημα. Θα ήταν χρήσιμο όμως, ειδικά από χώρες όπου υπάρχει ένας πάρα πολύ όριμος κοινοβουλευτισμός, να πάρουμε κάποια παραδείγματα. Από την Αγγλία, παραδείγματος χάρη. Από το Ηνωμένο Βασίλειο, όπου υπάρχει ένας ρόλος του βουλευτή που δεν είναι απλά. Δεν υπηρετεί την έννοια του κουκιού ή σηκώνουμε τα χεράκια πάνω, αλλά έχει άποψη, συνείδηση και διαμορφώνει πραγματικά πολιτική. Αυτό είναι πολιτική πρακτική για το Σύνταγμά μας, κατοχυρώνει τη ελευθερία του λόγου του βουλευτή. Εδώ φτάνουμε και έχουμε φτάσει στο σημείο να κάνουν ερώτηση 11 βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας. 11 βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας να κάνουν ερώτηση. Και επειδή δεν το έχει συνηθίσει η χώρα να κάνουν ερωτήσεις, που είναι κοινοβουλευτικός έλεγχος, να έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο στη χώρα μας. Μέσα στα πλαίσια πρέπει να ρωτάμε, άρα πολλές φορές. Είτε συνυπογράφουμε κάποια πράγματα με τους αγαπητούς συναδέλφους και από τα υπόλοιπα κόμματα. Μέσα στα πλαίσια μιας κοινοβουλευτικής δημοκρατίας συμβαίνουν αυτά. Και είναι καλά δημιουργικά και για την κοινωνία αυτά. Όταν θα φτάσετε και να μην ψηφίσετε ορισμένα νομοσχέδια τώρα της κυβέρνησης, θα είναι ακόμα καλύτερα τα πράγματα. Το πήγα στην άλλη άκρη. Όταν υπάρχει ονομαστική, το θέμα είναι να υπάρχει ονομαστική. Ή να μην φεύγετε. Ή να μην κάνετε επιστολική μισή και μισή να φεύγουν από τα δομέλη. Κοιτάξτε, δεν είναι όλα θέματα συνόμευσης, είναι και αστυνόμευσης. Εδώ χρειάζεται αυτό είναι πολιτισμικό θέμα από την καταλαβαίνω. Και όχι μόνο, γιατί σωστά υπόθηκε προηγουμένως ότι υπάρχουν και θέματα οργανωμένου εγκλήματος. Πρέπει να τα δούμε και πού και πώς υπάρχουν τέτοια ζητήματα. Για τη Βεντέτα, εγώ μιλάω. Ναι, κατάλαβα. Αυτό το οποίο πρέπει πρώτα να δούμε, είπα για την αποφασιστικότητα πρώτα για το συγκεκριμένο θέμα. Γιατί αν δεν το δούμε, αν δεν υπάρξει μια ολιστική προσέγγιση, θέλω να σας πω κάτι ότι δεν θα λυθεί. Αν δεν υπάρξει μια ολιστική προσέγγιση στο συγκεκριμένο θέμα, σε όλα τα παιδιά. Εγώ αυτό που ήθελα να δω από την πρώτη στιγμή και δεν το έχω δει όπως θα έπρεπε, είναι μια κινητοποίηση με ευθύνη της κυβέρνησης, του κράτους, της κυβέρνησης και της αυτοδιοίκησης μαζί της κυβέρνησης, όλοι ολιστικά που να καθίσουν από την πρώτη μέρα κάτω στην Κρήτη, στο τραπέζι και να δουν τι θα κάνουν και προληπτικά και κατασταλτικά. Δεν λέω το ένα και όχι το άλλο, αλλά θα τα δουν όλα μαζί και θα έβλεπα αυτή την κινητοποίηση. Δεν την είδα. Να σας πω την αλήθεια. Την πρώτη μέρα δεν την είδα στην Υγεία. Με κάποιες μέρες Από την άλλη, τι είδα από την κυβέρνηση. Είδα τη στιγμή που έχει συμβεί αυτό στην Κρήτη,
όχι μια ανύποπτα χρονικά στιγμή, να βγαίνει ο αντιπρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας και ο υπουργός υγείας της κυβέρνησης και να μιλάει υπέρ της οπλοκατοχής της νόμιμης στη χώρα μας. Δηλαδή, με λίγα λόγια, το μοντέλο των ΗΠΑ, το μοντέλο που. Είπε προσωπική του άποψη. Ναι, λέω. Τη στιγμή λοιπόν, ξαναλέω χρονικά, που έχουν συμβεί αυτά στις ΗΠΑ, βγαίνει όχι ένας, θα έλεγα, ένα απλός τέλεχος, ούτε καν ένας μόνο βουλευτής. Βγαίνει ο υπουργός υγείας της κυβέρνησης και ο αντιπρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας και κάνει αυτή τη δήλωση. Θα με συγχωρήσετε, αλλά αυτό δεν είναι μια στάση της κυβέρνησης εδώ και δεν είδα. Αν θέλετε, δεν αρκεί τώρα. Είπε κάτι ο Χρυσοχοΐδης και δεν υπήρξε άμεσα μια συνολική αντίδραση της κυβέρνησης πάνω σε αυτό. Μια αποδοκιμασία, θα έλεγα, πάνω σε αυτή τη θέση. Μπορεί να την έχει, είναι μια προσωπική θέση. Έτσι είναι. Θέλω να πω, κοιτάξτε, το θέμα της αντιμετώπισης τέτοιων καταστάσεων και του οργανωμένου εγκλήματος και τέτοιων καταστάσεων που συμβαίνουν στην Κρήτη για να αντιμετωπιστεί, όταν μάλιστα υπάρχουν, όπως είπατε, και διάφορες παραδόσεις σε εισαγωγικά πίσω από αυτό, εδώ χρειάζεται μια προσέγγιση συνολική. Αν δεν πάμε εκεί, αν η αυτοδιοίκηση μαζί με το κράτος, η κυβέρνηση μαζί με την αυτοδιοίκηση να πάρει μέτρα για τους πιστολάτες στην Κρήτη. Να συνεργαστούν όλοι μαζί. Ναι. Δεν είπα να πάρει. Να συνεργαστούν, λέει, όλοι μαζί. Ναι, σε αν δεν συνεργαστούν σε όλες τις κατευθύνσεις. Από την παιδεία εκεί μέσα, που πρέπει να είναι ειδική κατάσταση για να μπορέσει να αλλάξει όλο αυτό, μέχρι που θα φτάσει και στο αν συμβεί κάτι στο κατασταλτικό. Δηλαδή σε όλο. Αλλιώς θα ερχόμαστε κάθε φορά πίσω, θα φτιάχνουμε κάτι, θα κάνουμε κάποιες ανακοινώσεις για κάτι δεν μπορώ να φανταστώ που δεν θα να εκλείψει αυτό το φαινόμενο, αν δεν της αντιμετώπισης τέτοιων καταστάσεων και του οργανωμένου εγκλήματος και τέτοιων καταστάσεων που συμβαίνουν στην Κρήτη για να αντιμετωπιστεί, όταν μάλιστα υπάρχουν, όπως είπατε, και διάφορες παραδόσεις σε εισαγωγικά πίσω από αυτό, εδώ χρειάζεται μια προσέγγιση συνολική. Αν δεν πάμε εκεί, αν η αυτοδιοίκηση μαζί με το κράτος, η κυβέρνηση μαζί με την αυτοδιοίκηση να πάρει μέτρα για τους πιστολάτες στην Κρήτη. Να συνεργαστούν όλοι μαζί. Ναι. Δεν είπα να πάρει. Να συνεργαστούν, λέει, όλοι μαζί. Ναι, αν δεν συνεργαστούν σε όλες τις κατευθύνσεις. Από την παιδεία εκεί μέσα, που πρέπει να είναι ειδική κατάσταση για να μπορέσει να αλλάξει όλο αυτό, μέχρι που θα φτάσει και στο αν συμβεί κάτι στο κατασταλτικό. Δηλαδή σε όλο. Αλλιώς θα ερχόμαστε κάθε φορά πίσω, θα φτιάχνουμε. Ναι, κύριε Θεοχαρόπουλε. Αυτό λοιπόν που θέλω να τονίσω συνολικά είναι το θέμα της πρόληψης. Δηλαδή, θα γυρνάμε γύρω συνεχώς από το ίδιο ζήτημα, αν δεν αντιμετωπίσουμε επιτέλους κάποια στιγμή, και θα το βλέπουμε και μετά από χρόνια δυστυχώς, αν δεν αντιμετωπίσουμε το θέμα της πρόληψης σε όλα τα επίπεδα. Και βεβαίως, τώρα για να μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας, γνωρίζουμε πολύ καλά, μαθαίνουμε δηλαδή. Είπε ένα βιντεάκι TikTok πριν ο κύριος Μαντάς, αλλά έχουμε δει όλοι ή μαθαίνουμε όλοι και το πώς πολλές φορές θα γίνει μια μεγάλο γλέντι το επόμενο Σαββατοκύριακο, που θα συμβούν, θα κάνουν. Υπάρχει διασπορά. Αν υπάρχει, γι' αυτό είπα και θέλω να το επισημαίνω, δεν ξέρω, δεν ήταν και ο κύριος Μαντάς στην αρχή στην κουβέντα. Το βασικό ζήτημα είναι η αποφασιστικότητα και η βούληση για να λυθεί το θέμα. Αν υπάρχει αποφασιστικότητα και η βούληση, και νόμοι υπάρχουν ήδη, και δεν είναι το θέμα αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, ποιος νόμος δεν υπάρχει για το αν υπάρχουν Καλάζνικοφ και βγαίνουν και αρχίζουν να πυροβολούν μέσα. Ποιος νόμος δεν υπάρχει. Ποιος νόμος δεν υπάρχει. Αποφασιστικότητα και βούληση να υπάρχει και σχέδιο μετά για να εφαρμοστεί. Αλλά πρώτα αποφασιστικότητα και βούληση και μετά το σχέδιο. Γιατί στην Ελλάδα έχουμε το εξής πρόβλημα. Εδώ ασχολούμαστε, θα ασχοληθούμε κάνα 20ημερο, κάνα μήνα, κάνα 2 μήνες. Και μετά θα ξανασχοληθούμε στο επόμενο. Στο επόμενο που θα συμβεί. Μετά από ένα χρόνο. Δηλαδή, δεν μπορούμε να ερχόμαστε κάθε φορά κατόπιν εορτής. Δεν μπορεί να ισχύει με όρους επικαιρότητας. Ακριβώς. Αυτό πρέπει να επιληθεί συνολικά, ολιστικά. Εντάξει, πρώτα κάτι γενικό για το σκάνδαλο αυτό του ΠΚΠ και μετά κάτι συγκεκριμένο για σήμερα. Για προλάβω να κάνω το συγκεκριμένο σκάνδαλο του ΠΚΠ έχει ως αποτέλεσμα να χάνονται χρήματα, πόροι, επιδοτήσεις, ενισχύσεις από τους παραγωγούς, οι οποίοι πραγματικά τα χρειάζονται. Και επειδή αυτό δεν τα χρειάζονται αυτά γιατί κάποιος θέλει τους τα δίνει και τους βοηθάει, τους δίνει ένα βοήθημα, γιατί ακριβώς πρέπει να είναι ανταγωνιστική σχέση με τους Ευρωπαίους. Δηλαδή, κάποιοι άλλοι Ευρωπαίοι τα παίρνουν τα ίδια χρήματα, τα παίρνουν νόμιμα, ενώ για να
παράξουν και για το ίδιο προϊόν δεν παίρνουν αυτοί που τα χρειάζονται στην Ελλάδα, αλλά πηγαίνουν δυστυχώς, όπως είδαμε, με διάφορα κυκλώματα, σε διάφορους ημετέρους, από ό,τι φαίνεται, και της Νέας Δημοκρατίας, στελέχη, το Φραπένο, το Χασάπι και τη συντονίστρια κοινωνικών πόρων, η οποία έχει αποδειχθεί, είναι στελέχη. Κυρία Φεράρη. Όπως θέλει να την πει ο καθένας. Αλλά λέω ότι αυτά τα οποία έχουν βγει είναι πρωτοφανή. Και ξέρετε κάτι. Όλα τα στοιχεία και να δει κάποιος, άσχετα αν υπήρχαν προβλήματα διαχρονικά σε σχέση με πρόστιμα, υπήρχαν, υπάρχει αμφιβολία. Αλλά αυτή η έξαρση, αυτό το σκάνδαλο, με αυτά τα ποσά, αυτά τα οποία έχουν συμβεί σε αυτήν την εξαετία. Γι' αυτό εξάλλου άλλαξαν 5-6 υπουργούς και 5-6 προέδρους των ΕΠΚΠ. Αλλά άρα, αν το ήξερε το Μαξίμου, μα σύμβουλός του είναι μέσα στο Μαξίμου. Ο ίδιος που μαλώνει όλη μέρα με τον Βορίδη και προσπαθεί ο ένας να δώσει την ευθύνη στον άλλον. Και ο Μένου Βορίδης έφυγε από το Μαξίμου, ο Βάρας έμεινε. Άρα εδώ κοιτάξτε. Αλλά και ζούμε, ξέρετε, και ένα παραλογισμό και καθημερινά. Πρώτα απ' όλα πρέπει να γίνει προανακριτική. Γιατί όταν η Ευρωπαία Εισαγγελέας λέει για 2 υπουργούς, ας πάνε στη δικαιοσύνη, είτε να αθώθουν, είτε να μην αθώθουν. Αλλά να το αποφασίσει η δικαιοσύνη. Δεν μπορεί η ελληνική κοινωνία να βλέπει συνεχώς για τους υπουργούς ότι υπάρχει κάτι διαφορετικό. Και εδώ μιλάμε για ένα σκάνδαλο που συζητάει σε κάθε καφενείο. Το συζητάει σε κάθε καφενείο. Ευκαιρία μετά από αυτό να αλλάξει το Σύνταγμα και να αποφασίζει για τη συνταγματικότητα. Ναι, αλλά το Σύνταγμα δεν απαγορεύει να πάει σε προανακριτική και να γίνει η διαδικασία. Όχι, αλλά όταν υπάρχει η κοινοβουλευτική πλειοψηφία της Νέας Δημοκρατίας. Όταν υπάρχει πλειοψηφία. Το μεθόδευσε. Η κοινοβουλευτική πλειοψηφία το μεθόδευσε. Συμφωνώ. Δια της αποχώρησης. Μέσα από την εξεταστική δεν φαίνεται ότι υπάρχει. Όσο η συνταγματικότητα την κρίνουν οι πλειοψηφίες, δεν υπάρχει περίπτωση. Παρά το γεγονός ότι η εξεταστική, ο τρόπος λειτουργίας και όλα αυτά που έχουμε πει, εμείς συμμετέχουμε και προσπαθούμε να αποκαλύψουμε την αλήθεια και μέσα από την εξεταστική. Πράγμα πολύ δύσκολο με την πλειοψηφία που υπάρχει. Να σας πω μόνο σήμερα, να έρθω και στο συγκεκριμένο. Πάντως να παραδεχτούμε ότι έχει ζητήσει η αντιπολίτευση, έχει κληθεί. Μα η πλειοψηφία αυτών που έχουν ζητήσει. Άρα υπάρχει ξαναλέω ότι έπρεπε να γίνει προανακριτική. Έπρεπε να γίνει προανακριτική. Όχι, μιλάω για την εξεταστική. Είχε γίνει προανακριτική όμως πριν, στην προηγούμενη. Στο τέλος έγινε προανακριτική. Σύμφωνοι. Για τον Καραμαλή και στο τέλος. Άσχετα πήγε fast track προανακριτική, άσχετα να γίνει. Μπορεί να γίνει και τώρα. Στο τέλος έγινε. Γιατί πιθανόν έρχεται και άλλη δικογραφία. Συμφωνώ. Πιθανόν έρχεται και άλλη δικογραφία. Πάντως, εγώ μιλάω για την τωρινή εξεταστική. Ούτε γραπτή εντολή. Έχει μια ποιοτική διαφορά με την προηγούμενη. Ούτε πολιτικές πιέσεις υπήρχαν προς τους 2 υπουργούς. Αυτό φαίνεται και μέσα από την κατάσταση. Σε σχέση με το σημερινό, γιατί μου λέτε, ακούστηκε και για το σημερινό διάφορα. Εγώ αυτά τα οποία έχω διαβάσει, αυτά τα οποία έχω δει για τη σημερινή διαδικασία, για παράδειγμα, έχω δει μια υπουργική απόφαση του 2022, για παράδειγμα, η οποία σε σχέση με τα εικονικά βοσκοτόπια, την οποία την κριτικάρει μεν ο ένας υπουργός για τον άλλον, ουσιαστικά αυτό φαίνεται μέσα από τη διαδικασία. Έχω δει μέχρι τη δική του ρύθμιση να λέει ο υπουργός για το 2021 σήμερα ότι θα την άλλαζε μεν, αλλά δεν την άλλαξε και αυτή η ρύθμιση πρόκειται για που αφαίρεσε τους περιορισμούς σε σχέση με τη μεταφορά των δικαιωμάτων, να το πω πολύ απλά, ότι μπορούσαν μετά από το 2021 να λαμβάνουν βοσκοτόπια επιδοτούμενα και εκτός της Κρήτης. Αυτό δεν μπορούσε να γίνει πριν το 2021. Αυτό θα το άλλαζε, αλλά δεν πρόλαβα ο ένας. Το επέκτηνε ο άλλος, έχει και μια ευθύνη ο ένας υπουργός για τον άλλον υπουργό. Να σας πω κάτι. Γιατί βλέπουμε και καταλαβαίνουμε το τι συμβαίνει. Άλλοι φταίνε περισσότερο, άλλοι φταίνε λιγότερο. Όλοι ήταν στην κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Εδώ υπάρχει τεράστια ευθύνη για το ότι έχουν χαθεί αυτοί οι πόροι. Τεράστια ευθύνη για το ότι ακόμα δεν έρχονται οι πόροι. Ενώ στους αγρότες, στους συνοτρόφους, υπάρχει αυτή τη στιγμή μια δυσπιστία από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Σχετικά είναι και τα τηλεφωνήματα που δεχόμαστε στο τηλεφωνικό μας κέντρο. Και να σας πω και κάτι. Πώς θα κάνουμε παραγωγική ανασυγκρότηση, κύριε Λιάρο, να κλείσω με αυτό. Πώς θα κάνουμε παραγωγική ανασυγκρότηση, αν στο μόνο τομέα που είναι ολοκληρωμένο στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η κοινή αγροτική πολιτική, με 2 πυλώνες που έρχονται δις ευρώ στη χώρα μας, αυτά τα χρήματα δεν πάνε να κάνουμε 5 επενδύσεις και να παράξουμε 5 προϊόντα που είμαστε ανταγωνιστικοί και να τα ενισχύσουμε και αυτά τα χρήματα πηγαίνουν σε αυτούς οι οποίοι δεν τα χρειάζονται. Είναι φανερό ότι δεν υπάρχει σχέδιο. Πώς θα γίνει η παραγωγική.